το 2-1-1-5. Περνώ το δρόμο μου, πάνω στο χρόνο μου. Κολλάω το στόμα μου και αυτόματα σκαλώματα. Φτηνώ τα χρώματα με πράξεις και όχι λέξεις. Μαζί μου δεν θα παίξεις. Παίζουνε παγίδες και θα μπλέξεις σίγουρα. Τα πόδια σου μα σήκω γρήγορα και ψάξε για το χρώμα σου που χάθηκε. Ο ήχος ξύπνησε την έμπνευση και η καρδιά ζεστάθηκε γιατί κουράστηκε να ζει χειμώνα. Μόνος τότε, μόνος τώρα, πόνος τότε, πόνος τώρα. Να ζητώ το χρώμα να τα πλώσω πρώτα στη ζωή μου και ύστερα στη μουσική μου. Δεν ξέρω ποιοι πραγματικά είναι μαζί μου. Θέλω μια ανάσα μες στο στόμα μου να αγγίξει την ψυχή μου, να αγγίξει την ψυχή μου. Δεν ξέρω τι αξίζω και νομίζω πως κι εγώ λάθος χειρίστηκα τις καταστάσεις. 1, 2, 3, μα στο τέλος θα το μάθεις. Κι αν σήμερα μην ψάχνεις, έλα να φύγουμε. Τι μας έβαλέτσες με τις αναμνήσεις και τα όνειρα είναι τα απαραίτητα που σου ζητάει η διάδρομη για να έχεις μαζί σου ρε να τα έχεις. Και πάμε φύγαμε, σήμερα δεν θέλω να φοβάσαι. Τι κι αν ξεμείναμε και πίσω μείναμε. Σήμερα θα φύγουμε, τα μάτια κλείνουμε. Τον ήχο δίνουμε, το στίχο φτύνουμε και πάμε. Σεβασμός και αγάπη μες στην πόλη περπατάμε. Σεβασμός και αγάπη μες στην πόλη περπατάμε. Νιώσε κάτι επιτέλους, κάτι από μένα. Η ζωή σου είναι ψέμα και εγώ ζω μόνο για μένα και για λίγους τα αδέρφια. Λυπάμαι τη ζωή σου κι αν με κοίταξες στα μάτια ήταν επιλογή μου. Και για σένα ναι ψυχή μου, φταίω μόνο εγώ. Τα δάκρυα κυλάνε μα φοβάμαι να στο πω. Το πρόβλημα μικρό, για σένα ναι καρδιά μου που σε είδα να δακρύζεις καθώς ήτανε μπροστά μου. Έλα να με πάρεις, βαρέθηκα εδώ. Πιο πολύ απ' τη μουσική, κανέναν δεν αγαπώ. Δεν υπάρχει, δεν μπορώ και στο έχω ξαναπεί. Έχω θέματα πολλά και τα έχω παραδεχτεί. Μα στην τελική αρκεί μια στιγμή. Εκεί που μ' άφησα, εκεί με έχω βρει. Είναι στιγμές που χάνομαι, μη ρωτάς γιατί. Και θυμάμαι σου είχα πει, θα ελπίζω κι όπου βγει. Κι ας μου βγει και σε κακό, ότι γράφω αληθινό. Μην προσπαθήσεις να με μάθεις, είμαι ό,τι χειρότερο. Και αχ δεν θα σου πω, αν πίστευα σε μένα δεν θα ήμουνα εδώ. Δεν θα ήμουνα εδώ, για μένα τραγουδώ. Κι αν το ένιωσες κι εσύ, με έκανες χαρούμενο. Χαρούμενο με έκανες, αν έστω λίγο με ένιωσες. Αν έστω λίγο με ένιωσες, χαρούμενο με έκανες.